Ionion FM. Πάμε να καλημερίσουμε τον πρώην βουλευτή των Ανεξάρτητων Ελλήνων στον νομό Ηλίας, τον κύριο Γιάννη Κωνσταντόπουλο. Κύριε Κωνσταντόπουλε, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Δεν ξέρω, η δική σας εκτίμηση, κύριε Κωνσταντόπουλο, είναι τελικά θα εκλεγεί πρόεδρος Δημοκρατίας από το παρόν πολιτικό σύστημα, από τους σημερινούς τέλος πάντων κυβερνώντες, θα παραμείνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ή θα λόγω της εκλογής του πρόεδρου θα πάμε σε εκλογές? Θέλω να πιστεύω πως τελικά όλα αυτά είναι μια σαπουνόβουσκα και μέσα στο πλαίσιο το γενικότερο της ασκούμενης προπαγάνδας. Γιατί στην πολιτική, όπως είναι γνωστό, μετράει η δράση, η αντίδραση, οι συγκυρίες και η προπαγάνδα. Σήμερα λοιπόν η κυβέρνηση και όλα εκείνα τα συμφέροντα τα οποία κρύβονται πίσω από την κυβέρνηση που έχει καταντήσει υποκινούμενό τους δεν βασίζονται πουθενά άλλου παρά μόνο στην προπαγάνδα. Η οποία όμως τελικά δεν πρόκειται να περάσει, γιατί απλούστατα ο κόσμος και αντιδρά και υφίσταται τις συνέπειες και καθημερινά χειροτερεύει η κατάσταση. Ναι, και αλλά δεν οδηγεί σε καμία βελτίωση. Θα βρεθούν οι 180 βουλευτές να ψηφίσουν? Γιατί εδώ ακούμε και καταγγελίες και βουλευτήνα του κόμματός σας κάνει καταγγελία για επικείμενο χρηματισμό ή για απόπειρα χρηματισμού για να ψηφίσει τέλος πάντων για πρόεδρος Δημοκρατίας. Δεν ξέρω, εσείς τι αίσθηση έχετε, τι ακριβώς συμβαίνει τώρα αυτή την περίοδο? Όταν υπάρχουν όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία μέσω του διαδικτύου και με φωτοτυπίες οι οποίες κατατίθεται και είναι αντίγραφα όλων αυτών των καταστάσεων και των διαλόγων, έχουν καταδεθεί επώνυμα και υπεύθυνα στους αρμόδιους εισαγγελείς, είναι δυνατόν κανένα να αμφιβάλλει? Τώρα να προσπαθούμε να υποβαθμίσουμε ένα γεγονός, αυτό μπορεί να είναι εύκολο, αλλά δεν πείθει όμως κανένα, γιατί απλούστατα η προσπάθεια που γίνεται είναι η εξασφάλιση μιας διετίας ακόμα και να ωφεληθούν εκείνοι οι οποίοι κυβερνάνε και αυτοί οι οποίοι βρίσκονται πίσω από τα συμφέροντά τους, τα δανειά τους, τα όλα παιχνίδια τα οποία παίζονται ακόμα και στον τομέα της γεωπολιτικής και στον τομέα της εξωτερικής πολιτικής. Με λίγα λόγια, είναι προσλάβει όλα αυτά των συμφερόντων του ελληνικού λαού. Κύριε Κωνσταντόπουλε, εσείς είδατε καθόλου τη συζήτηση η χθεσινή στη Βουλή για τον προϋπολογισμό? Ασφαλώς θα είδα. Θεωρείτε πλην, και δεν το λέω επειδή είσαστε με τους ανεξάρτητους Έλληνες, το λέω γιατί έτσι είναι η πραγματικότητα, πλην του κυρίου Καμένου που ανέβηκε στο βήμα και έτρεξε ο τόπος και θα έλεγα ότι θα μπορούσε να τρίξει παραπάνω, άλλες φορές έχει τρίξει παραπάνω ο τόπος από τον Καμένο. Από τον Τσίπρα, ο Τσίπρας ήταν τόσο δυναμικός όσο θα έπρεπε και όσο αρμόζει στην κατάσταση? Εγώ δεν το είδα. Εγώ σε ένα θέμα τόσο σημαντικό όπως είναι η κορυφαία πράξη του προϋπολογισμού, της ψήφισης του προϋπολογισμού, απαιτούνται περισσότερες δυνατότητες να εξαντλούνται. Και εκείνο το οποίο ενδιαφέρει είναι ότι δεν χωράει καμία ολιγορία και καμία υποχώρηση στο θέμα αυτά του προϋπολογισμού, διότι από εκεί εξαρτώνται το μέλλον μιας χώρας για ένα χρόνο ολόκληρο που θα βιώνει όλες αυτές τις καταστάσεις. Ούτε και ήταν λόγος πρωθυπουργικός αυτός δηλαδή όπως παρουσιάστηκε και στο κλείσιμο της ομιλίας. Καλά, ο Πρωθυπουργός, κύριε Κωνσταντόπουλε, είναι στα τελευταία του από ό,τι λέγεται. Είναι χτυπημένος κάθετα από τον πούλησαν οι δικοί του, δηλαδή η Γερμανία. Είναι πουλημένος. Οπότε και πάλι μάγκας ήτανε. Κούνησε και λίγο το δάχτυλο. Είπε και δύο κουβέντες. Έφυγε και από τη Βουλή να γράψει, να αλλάξει και την ομιλία του κτλ. Αλλά η κυρία Παπαρίγα, οι υπόλοιποι εκεί μέσα που ανθίστανται σε αυτή την κατάσταση, γιατί μην ξεχνάμε, έχουν ήδη πουλήσει την Κύπρο. Συμφώνησαν με τον Νταβούτογλου αναστολή των γεωτρήσεων στο οικόπεδο 9 για να αποσυρθεί τον Μπαρμπαρός. Τι σημαίνει αυτό? Δεν το καταλαβαίνουν αυτοί που κυβερνούνε? Δεν σημαίνει ότι θα τα βγάλουμε μαζί τα πετρέλαια? Λοιπόν, και δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα, δεν είδαμε το ανάλογο, την ανάλογη ένταση στη Βουλή, αντί αυτού είδαμε βουλευτές, ανεξάρτητους βουλευτές, οι οποίοι ισχυρίζονται ότι μπορεί και να ψηφίσουν πρόεδρο της Δημοκρατίας, έχουν αρχίσει να το λένε έτσι, να δηλώνουν παρόν κτλ. Έχουμε δει αυτοί οι βουλευτές έπρεπε να ψηφίσουν διαφορετικά χθες. Δεν αμφιβάλλω για δηλαδή τι παίζεται τώρα εκεί μέσα δηλαδή? Δεν αμφιβάλλω για όλα αυτά τα οποία είπατε ότι είναι απόλυτα σωστά και απόλυτα θεμιτά προκειμένου να διαμορφωθεί ένα άλλο κλίμα. Όσον αφορά για τα χθεσινά, συμφώνησα απόλυτα το ότι δεν ήταν τίποτα εκείνα από τα οποία έπρεπε οπωσδήποτε να τονιστούν και με τη δυναμικότητα που τέριαζε. Όσον αφορά για τον κύριο Πρωθυπουργό, για τον κύριο Σαμαρά, για τον δοτό Πρωθυπουργό, θα έπρεπε να σέβεται τουλάχιστον τον ελληνικό λαό στον οποίο απευθύνεται και σε αυτό
ήθελα να καταλήξω νωρίτερα, όταν έρχεται με τέτοια επιχειρήματα τα οποία δεν πείθουν ούτε νήπια, να προσπαθήσει να δικαιολογήσει τις θέσεις κυβερνητικές. Δεν είναι πολιτική, δεν είναι ασκούμενη πολιτική. Και το σπουδότερο, δεν είναι Βουλή η οποία να ελέγχει καταστάσεις. Όσον αφορά για το θέμα των Νταβούτογλου το οποίο είπατε, εδώ πέρα υπάρχουν διεθνείς συνθήκες που δεν τόλμησε κανένας από όλους αυτούς τους κυρίους που αναφέρατε και από τη μείζωνα αντιπολίτευση να του υπενθυμίσουν τη συνθήκη της Λοζάνης και τη συνθήκη των Παρισίων του 1947, με τις οποίες έχει καθοριστεί και το καθεστώς του Αιγαίου και έρχονται και απειλούν, ακόμα δηλαδή και η θέση του Καστελόριζου μέσα στην ελληνική κυριαρχία, με τις παραδόσεις που έγιναν μετά τις... την αναιρούν οι Έλληνες όμως. Έλληνες την αναιρούν. Και δεν, σύμφωνοι, και δεν τολμάει να του το υπενθυμίσει κανένας. Όταν έχει καθαρισμένο και απειλεί στο Καστελόριζο. Πώς να το υπενθυμίσουν, κύριε Κωνσταντόπουλε, όταν δεν υπάρχουν καύσιμα καν για τα αεροπλάνα μας, δηλαδή. Είναι σε τέτοια... Ποιος θα μιλήσει τώρα, δηλαδή? Ποιος φταίει για αυτά? Όταν οδήγησαν τη χώρα σε αυτό αδιέξοδο, την έχουν αποδυναμώσει, ποιος θα μιλήσει? Γι' αυτό ακριβώς λέω, κύριε Κωνσταντόπουλε, κύριε Κωνσταντόπουλε, ότι ο ρόλος ύπαρξης της αντιπολίτευσης θα πρέπει να είναι ανάλογος των γεγονότων που γίνονται. Εδώ δεν βλέπουμε. Και είμαστε περίεργοι και καχύποπτοι. Τι ρόλο τελικά παίζει η αντιπολίτευση μέσα στο πολιτικό σύστημα? Εγώ τα λέω στα ίσια. Ερωτώ. Ο ρόλος, όταν έρχεται ένας ολόκληρος λαός και δεν λαμβάνει υπόψη κάποιες καταστάσεις, κάποιες παραμέτρους και δεν βλέπει πού είναι το συμφέρον του. Και συγκεκριμένα μιλάω στο θέμα των ανεξάρτητων Ελλήνων, στο κίνημα των ανεξάρτητων Ελλήνων. Έχουμε πει τις αλήθειες και για την αντιμετώπιση της οικονομικής καταστάσεως που έχει διαμορφωθεί και το στιγματισμό κάθε αντιδημοκρατικού μέτρου το οποίο στρέφεται και εναντίον του συμφέροντος του λαού, και δεν έχουμε τη συμπαράσταση του λαού επειδή ασκείται μια προπαγάνδα και ασκείται μια προσπάθεια ακόμα για τα τελευταία γεγονότα της επιρροής και του χρηματισμού με τον οποιοδήποτε τρόπο που ερευνώνται. Τι γίνεται ακριβώς στους ανεξάρτητους Έλληνες, κύριε Κωνσταντόπουλε, γιατί έχουμε τις αποχωρήσεις βουλευτών? Θα σας πω, οι αποχωρήσεις οφείλονται σε δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι κάποιοι νόμισαν ότι γεννήθηκαν πορφυρογέννητοι, δηλαδή ότι επειδή εξελέγησαν σε μια διαδικασία εκλογική το 2012, από εκεί και πέρα ότι έχουν τις δυνατότητες απεριόριστες να κινηθούν στον οποιοδήποτε χώρο, διότι πήραν το μυαλά τους αέρα. Δεν μπορώ να δώσω τίποτα άλλο άλλη εξήγηση. Τα μυαλά τους πήραν αέρα ή τίποτα άλλο? Μισό λεπτό. Αυτή είναι μια κατηγορία. Η δεύτερη κατηγορία είναι εκείνοι οι οποίοι είχαν κάποιους λόγους προκειμένου να αποχωρήσουν. Είτε επειδή το ΣΔΟΕ έκανε κάποιες επισκέψεις και τους απείλησε, διότι το ΣΔΟΕ έχει καταδύσει όργανο ουσιαστικά. Ποιος υπήρχαν απειλές, οι απειλές του ΣΔΟΕ κατά βουλευτών των ανεξάρτητων Ελλήνων? Γιατί δεν πήγε στον Καπερνάρο την επομένη, όταν τον Νοέμβριο του 2013 έκανε ερώτηση το απόγευμα στις 6 ώρα. Προσέξαμε. Ερώτηση στον κύριο Αθανασίου, τον Υπουργό Δικαιοσύνης, ο Βασίλης ο Καπερνάρος, και έχω και το κειμενό της, να σας το δώσω κάποια στιγμή να το διαβάσετε, για ποιο λόγο δεν έχουν ασχοληθεί αρμόδιες αγγελικές ελληνικές αρχές με τα ονόματα όσων κατανόμασαν οι Γερμανοί στη Βαβαρία, στα βαβαρικά δικαστήρια, σχετικά με τις χρηματοδοτήσεις της Siemens στην Ελλάδα. Και τον ρώτησε ευθέως πότε και πώς θα ασκηθούν οι αρμόδιες σχετικές ποινικές διώξεις. Την επομένη μέρα το πρωί, 10 η ώρα, το ΣΔΟΕ ήταν στο γραφείο του. Και έκανε φύλλα και φθαρά. Και όταν τόλμησε να πει ότι μα εγώ έχω εισπράξει αυτά τα χρήματα που ήταν για λογαριασμό του πελατών, από εργατικές αποζημιώσεις, από ασθενιστικά ατυχήματα, από διατροφές που είχαμε το δικαίωμα τότε, μέχρι και πριν από 2 χρόνια σαν δικηγόροι, να εισπράττουμε για λογαριασμό των πελατών μας, και είπαν αυτά στο δικαστήριο. Εμείς αυτά βλέπουμε ανοίγματα. Έπρεπε να αποδείξω ότι δεν είναι ελέφαντας δηλαδή. Ακριβώς. Και από εκεί και πέρα αναγκάστηκε με τις πιέσεις αυτές να αποχωρήσει. Όπως και έχουν γίνει και σε άλλες περιπτώσεις, και σε κάποιο πεθερό μεγάλο επιχειρηματία ξενοδοχείο στην Πιερία και σε κάποιους άλλους εκεί και στα Δωδεκάνησα. Γίνεται δηλαδή δεν γίνεται κατάσταση. Υπάρχει επίθεση εναντίον των ανεξάρτητων Ελλήνων, λέτε? Διότι απλούστατα ήταν ο λόγος ο πολιτικός ο οποίος δεν τους συνέφερε. Και κάποιοι οι οποίοι δεν ελέγχονται από κανένα κύκλωμα, και λέγοντας κανένα εννοώ απολύτως κανένα, είναι ζημιά ακριβώς του κυκλωμάτου. Ναι, αλλά είχαμε και άλλες αποχωρήσεις πολύ πιο πριν όμως, κύριε Κωνσταντόπουλε, γίνουν όλες αυτές οι διαδικασίες και για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είχαμε και τον κύριο Νταβρή, είχαμε και άλλους βουλευτές. Ο κύριος Νταβρής δεν είχε κανέναν απολύτως λόγο. Και λέγοντας κανέναν, επειδή έχω ζήσει τις καταστάσεις μέσα στους ανεξάρτητους Έλληνες, δεν είχε κανέναν απολύτως λόγο. Είχε λόγο κυρίαρχο κάθε βουλευτής μέσα σε μια κοινοβουλευτική ομάδα.
δεν τόλμησε ούτε καν να παρουσιαστεί σε μια εθνική συνδιάσκεψη. Και το σπουδαιότερο από όλα το τόλμησε ο κ. Νταβρής, τον οποίο είχα φιλικές σχέσεις και το έχω ανταλλάξει έκτοτε κάποιες απόψεις. Τόλμησε να πει ότι όταν το ρώτησαν δημοσιογράφοι από ότι καταχωρήθηκε στον τύπο και δεν διαψεύστηκε. Γιατί δεν παρουσιαστεί και είχε αποστολή στον ΟΗΕ. Ναι, εκδρομή, το είχε πει και σε εμάς. Σε ποιον οργανισμό? Στον Οργανισμό Ημερεστίων Εκδρομών. Εκδρομών, το είχε πει και σε εμάς. Εκείνοι οι οποίοι έστειλαν κάποιους βουλευτές και στο οποιοδήποτε κόμμα, αλλά και σε εμάς κυρίως, ανεξάρτητους Έλληνες, να τον εκπροσωπήσουν μέσα στη Βουλή, ανά πάσα στιγμή έχουν το δικαίωμα να ζητούν εξηγήσεις για οποιαδήποτε ενέργεια των βουλευτών, των εκπροσώπων τους δηλαδή. Εκείνος ο οποίος ποτέ δεν έδωσε μια απάντηση, ποτέ δεν λογοδότησε στους εκλογείς του, στους εντολείς του, είναι δυνατόν να έρθετε και να παίρνει τέτοιες αποφάσεις? Τι λέγεται μελάς? Καλά, κανένας δεν δίνει, ήθιστε να μην δίνουν στους εντολείς. Ναι, επομένως τι είδους πολιτική είναι αυτή? Τι είδους πολιτική είναι? Και πολιτική με ήττα και πολιτική δημοκρατία, οι οποίοι δεν λογοδοτούν. Το βασικό στοιχείο της δημοκρατίας. Αντέχει λοιπόν, τελειώνοντας. Αυτό το λέγω. Αυτό το είχε πει ο Αριστοτέλης εδώ και 2.500 χρόνια παγκοσμίως. Πρωτιά ήταν ότι στην πολιτική το ζητούμενο είναι πρώτον η εκλογή των εκπροσώπων του λαού και δεύτερον ο έλεγχος τους από τον ίδιο το λαό. Πώς λοιπόν τα διαγράφουν όλα αυτά? Με ποιο δικαίωμα όλα αυτά οι κύριοι? Η πολιτική κατάσταση, κύριε Κωνσταντόπουλε, μετατίθεται στο λαό σήμερα. Το λαό έχει μετατεθεί ευθύνη. Λοιπόν, και να κλείσουμε. Δημήτρη, έχεις κάτι άλλο? Λέω, αντέχει η Ελλάδα σε αυτό το χάλι που είναι σήμερα και το οικονομικό και γενικά έτσι όπως έχει περιέλθει, να γίνονται όλα αυτά τα πράγματα στην πολιτική ζωή του τόπου που δεν περιποιούν καμία τιμή για την πολιτική και μάλλον μας μεταφέρουν στην Νότια Ιταλία ουσιαστικά? Δεν αντέχει, αλλά το θέμα είναι και όμως συμμετέχουμε όλοι σε αυτό. Υπάρχει μια ανοχή, η οποία ανοχή όμως... Και ο λαός τι να κάνει, άλλα ψηφίζει, άλλα βγαίνουνε. Άλλα βγαίνουνε. Αν δείτε σε ψήφους, και όχι σε ποσοστά, αν δείτε σε ψήφους τα αποτελέσματα, έχουν χάσει 1,5 εκατομμύριο, πάνω από 1,5 εκατομμύριο ψηφοφόρους. Πάλι αυτοί κυβερνούν. Πώς γίνεται να χάνεις 1,5 εκατομμύριο ψηφοφόρους και να κυβερνάς πάλι? Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Όχι, μην λέμε το διότι το πάμε σε περίπτωση νοθείας. Δεν υπάρχει γαϊτή. Όχι, μιλάω για τον εκλογικό νόμο, δεν μιλάω για περίπτωση νοθείας. Ο εκλογικός νόμος όμως είναι συνάντηση κάποιων καταστάσεων και κάποιων ανοχών, τις οποίες είπατε νωρίτερα, όσον αφορά τη στάση ορισμένων οι οποίοι κάτω και σταθίζουν τα συμφέροντά τους. Δεν είναι έτσι. Η αντιπολίτευση πρέπει να προστατεύει τα συμφέροντα του ελληνικού λαού εκεί που θίγονται τις κυβερνήσεις. Δεν γίνεται. Επομένως δεν είναι το πολιτικό κόστος το οποίο θα πρέπει να μετρήσουν. Θα πρέπει να είναι το συμφέρον του λαού. Όσον αφορά τώρα για τις επιλογές, οι επιλογές ανήκουν στο λαό. Ο λαός ας κάνει κάποια στιγμή τα βήματα τα οποία είναι απαραίτητα και να μην παρασύρεται προπαγάνδα. Και κυρίως να διαβλέπει ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι υποστηρίζουν σωστά τα συμφέροντά. Σας ευχαριστούμε κύριε Κωνσταντόπουλε. Και τελειώνω. Ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι λογικό και συμφέρον για το δημόσιο, για το συμφέρον του λαού δηλαδή, το να έρχεται ένα κόμμα να υποστηρίζει όπως είμαστε την αλήθεια και να παρουσιάζεται οποιοσδήποτε αρλούμπας, ας μου επιτρέπετε την έκφραση, χωρίς να ξέρει τίποτα, εκπροσωπώντας πότε το Σιμίτι, πότε την Ελιά και πότε τον Πόπολα, και να έρθει να λέει «Άιτε θα πάρει το ποτάμι». Μα δεν είναι λογική αυτή. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε κύριε Κωνσταντόπουλε, θα τα ξαναπούμε. Καλή συνέχεια. Πολλά είπαμε, αλλά σε λίγο χρόνο. Ναι, βέβαια, εγώ ήθελα πριν κλείσετε, τώρα καταχρώμε λίγο το χρόνο, για να μας πείτε και μια κουβέντα για το θέμα αυτό με το χάλι με τα σκουπίδια στον πύργο και το γεγονός ότι εμφανίζονται κάποιοι συνάδελφοί σας νυν βουλευτές, κάποιοι να βγαίνει ο Δήμαρχος να ευχαριστεί, ας πούμε, Πούχου τον κύριο Τζαβάρα ότι αυτός έχει αναλάβει, λέει, να λύσει το πρόβλημα, να βγαίνουν κάποιοι άλλοι βουλευτές και να κατακρίνουν τη στάση του Δημάρχου και τα σκουπίδια να παραμένουν στους δρόμους. Πιστεύω ότι δεν είναι θέμα προσωπικής προβολής ούτε επιδιώξεως συμφερόντων ατομικών πολιτικών και ψήφων μια τέτοια κατάσταση. Εδώ πέρα διατρέχει κίνδυνο η δημόσια υγεία κάθε λίγο και λιγάκι. Το ευτύχημα ότι είναι χειμώνας και βρέχει και δεν υπάρχουν τα υπολείμματα εκείνα τα οποία ήταν το καλοκαίρι και θα έπρεπε να βρεθεί κάποια λύση η οποία είναι λύση όχι μόνο δημοτική αλλά και πολιτική και κυβερνητική. Όλα τα άλλα είναι προσπάθειες απαράδεκτες για προβολή του οποιοδήποτε κυρίου, της οποιαδήποτε κυρίας. Είναι απαράδεκτα. Δεν μπορεί να παίζει κανένα με τη δημόσια υγεία. Αν δεν μπορούν, να παραιτηθούν. Σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Λοιπόν. Καλημέρα. Ionian FM